Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλους σας. Βρισκόμαστε στο ΆΚΑ για να παρακολουθήσουμε ένα πάρα πολύ δυνατό φιλικό για την εθνική μας ομάδα απέναντι στην Γαλλία. Μια εθνική μας ομάδα η οποία αποτελείται από 13 παίκτες: Ντόρτσε, Λαρετζάκης, Στολιόπουλος, Λούκας, Καλαϊτζάκης, Παπα-Νικολάου, Κατσίβελης, Αμοντούρο, Γιάννης, Κώστας και Θανάσης Αντετοκούμπο και Μητογλου. Και περιμένουμε το Βασίλης Πανούλη να ανακοινώσει την τελική δωδεκάδα. Υποθέτω ότι ένας εκ των Ζούγρη ή Σαμοντούροφ θα κοπεί. Και σήμερα παίζουμε με τη Γαλλία. Η Γαλλία που παρά τις πολλές απουσίες που έχει, θεωρώ ότι μπορεί να διεκδικήσει μετάλλιο. Έχει νεανική ομάδα και έχει παίκτες σε νεαρή ηλικία που στο NBA έκαναν πάρα πολύ καλή χρονιά, όπως είναι ο Σαρ, ο Ρισασέ και ο Κουλιμπαλί. Σας περιμένω όλους στο live. Κώστας Βασιλόγιαννης θα είναι στην περιγραφή.